φορά που έρχομαι, ο αστικός ορίζοντας είναι διαφορετικός. Η πόλη συνεχώς αλλάζει, θέλοντας ίσως να σβήσει τα σημάδια της παλιάς ζωής. Εδώ, κάτω από τις πλάκες της πιο διάσημης πλατείας, υπήρχαν κάποτε ρωμαϊκά νεκροταφεία και στις γειτονιές μέχρι το Βόσπορο οι Έλληνες ζούσαν κοσμοπολίτικα, έχοντας στα χέρια τους το εμπόριο και τις επιχειρήσεις της περιοχής. Από τους Ρωμιούς, λίγοι έχουν απομείνει στην πόλη. Τα μεγαλοπρεπή σχολεία φιλοξενούν σήμερα μικρό αριθμό μαθητών. Το Ζάπιο Δημοτικό Γυμνάσιο Λύκειο βρίσκεται στην νότια πλευρά της πλατείας Ταξίμ. Μαζί με τον ναό της Αγίας Τριάδας, οχυρώνεται μέσα σε ένα οικοδομικό τρίγωνο στην αρχή της οδού του Πέρα. Στεγάζεται στο πιο επιβλητικό και κομψό κτίριο της περιοχής. Το Ζάπιο Παρθεναγωγείο ιδρύθηκε με μεγάλη δωρεά του Κωνσταντίνου και Ευαγγέλου Ζάπα. Η έναρξη των μαθημάτων έγινε το 1875. Η ιδέα να εκπαιδευτούν οι ομογενείς, οι κοπέλες και τα κορίτσια είχε ήδη ρυφθεί στο τραπέζι. Και αυτή την ιδέα υπηρέτησε ο Ζάπας ως μέγας ευεργέτης, ιδρύοντας αυτό το μεγαλοπρεπές σχολείο, μοναδικό τότε για την εποχή, με αίθουσες χορού, με πολλά πιάνα και με πολύ επιλεγμένο εκπαιδευτικό προσωπικό. Η πρώτη διευθύντριά μας, η Κεχαγιά, ήρθε από την Αθήνα και συνέχισε και μετά από αυτήν συνέχισε η παράδοση υψηλών εκπαιδευτικών στο λειτουργήμα της διευθυντρίας της σχολής, η οποία πάντοτε περιβαλλόταν από εκλεκτές εκπαιδευτικούς τα πρώτα χρόνια, μόνο από εκλεκτές εκπαιδευτικούς. Συν τον χρόνο άρχισαν και κάποιοι κύριοι ειδικοί σε κάποια μαθήματα να παραδίδουν επίσης μαθήματα στο σχολείο μας. Αυτό είναι εν ολίγης η ιστορία του σχολείου, πολύ περιληπτικά. Εγώ είχα την τύχη και τη χαρά να έρθω στο Ζάπιο αφού φοιτήσα στο κεντρικό, στην αστική του κεντρικού Παρθεναγωγείου, το οποίο είναι προγενέστερο του Ζαπίου. Ήρθα εδώ και εδώ φοιτήσα στη μέση εκπαίδευση και στο Λύκειο. Πραγματικά στο δικό μου καιρό η όρη ήταν αυστηρή. Υπήρχε μια μεγάλη τάξη στο σχολείο. Εκτός τους καθηγητάς μας, πάντοτε είχαμε μία επιμελήτρια, την κυρία Λάγκα, η οποία μας μάλωνε γαλλικά, μας νουθετούσε γαλλικά και μας έβαζε να γράψουμε, αν είχαμε ξεχάσει παραδείγματος χάρη το καπέλο μας στο σπίτι, 100 σειρές θα φορώ το καπέλο μου. Αυτή η τιμωρία ήταν και μας ακολούθησε μέχρι να αποφοιτήσουμε. Εγώ την πρώτη μου τιμωρία την έγραψα τελειόφυτος. Θα φορώ το καπέλο μου 100 σειρές.
Πάντως είχαμε μια τάξη στη ζωή μας μες στο σχολείο. Μάθαμε κάποια πράγματα που μας ωφέλησαν. Να σεβόμαστε το σχολείο, να σεβόμαστε την περιουσία του σχολείου, να ντυνόμαστε αξιοπρεπώς τέλος πάντων. Εγώ νομίζω όλα αυτά, τότε ίσως κάποιες να είχαν αντιρρήσεις, αλλά τώρα που μαζευόμαστε σε αυτή την ηλικία, λέμε ότι καλά έκανε η Δεσποινής Λάγκα και επέβαλε κάποια πράγματα, τα οποία μας συνόδευσαν ως τώρα, σε όλη μας τη ζωή. Και μέσα στην τάξη έπρεπε να είμαστε ευπρεπείς, να μην έχουμε τα μαλλιά μας λιτά, να φοράμε τη ζακέτα μας, όχι να την έχουμε στον ώμο, να μην ανεβάζουμε τα μανίκια μας υψηλά, αυτά απαγορευόταν. Να μην γελάμε δυνατά, αυτό ήταν ιδιαιτέρως μία παρένεση της μακαρίτσιας κυρίας Άννας Βασιλιάδου, η οποία ήταν πτυχιούχος από τη Σορβόνη ελληνικών και γαλλικών και η οποία μας δίδασκε ελληνικά. Αυτή η μακαρίτσια κυρία Άννα Βασιλιάδου μας γνώρισε τον Καριωτάκη, ας πούμε. Και στην 11η τάξη με αυτήν μελετήσαμε τον επιτάφιο του Περικλέους. Είχαμε τη χαρά εμείς και την τύχη να έχουμε στα ελληνικά, στις μεγάλες τάξεις, την πρώτη εκπαιδευτικό εναποσπάσει, τη μακαρίτσια κυρία Ελευθερία Σουσλού από τη Θεσσαλονίκη. Είχαμε νομίζω αξιόλογους καθηγητάς. Στην πρώτη γυμνασίου είχαμε την κυρία Δικταβάνη, ΑΕΗ Αθηνών, και σύζυγο του μεγάλου ελληνιστή και διευθυντού της μεγάλης σχολής, πάλι Δικταβάνη, ξεχνάω το όνομά του. Στην 8η είχαμε την κυρία Βασιλιάδου, την οποία ανέφερα. Στην 9η είχαμε τον αθεολογημένο ποιητή Δημήτριο Παπακοσταντίνου, ο οποίος μας έκανε και αρχαία και νέα. Μαζί του κάναμε την πολιτεία, αλλά μαζί του μάθαμε τι εστί φιλοσοφία, μας έδωσε κάποιες αρχές και μας προώθησε να σκεπτόμαστε κάπως διαφορετικά. Μας άνοιξε κάποιους άλλους ορίζοντες στη σκέψη. Και συνεχίσαμε πάλι με κυρία Βασιλιάδου, Παπακοσταντίνου και τη Σουσλού, η οποία στην τελευταία τάξη, μαζί με τον αείμνηστο και πάλι κύριο Γεώργιο Ρούσο, χίο την καταγωγή και καπελά το επάγγελμα, μας δίδαξαν την αρχαία τραγωδία. Διότι τότε ήταν συνηθιζόταν οι τελευταίες τάξεις να ανεβάζουν μία τραγωδία. Και στη δικιά μας τάξη έλαχε να ανεβάσουμε την Ηλέκτρα. Εγώ ήμουν η κορυφαία του πρώτου χορού. Η Ελένη, συμμαθήτριά μου, 9 χρόνια στο Ιδιοθρανείο, ήταν του δευτέρου χορού, πρωταγωνίστριες οι άλλες συμμαθήτριες. Και μια φωτογραφία κοσμεί το διάδρομο έξω από την αίθουσα θεάτρου, όπου φέρομαι και εγώ λιγάκι. Και στο πρώτο πλάνο είναι η κλητεμνίστρα μεγαλειώδης. Ήταν πολύ ωραία κοπέλα. Ήταν τα πράγματα λίγο αυστηρά μες στη σχολή, αλλά αυτό δεν μας έγραψε, νομίζω. Αφήνω πίσω το Ζάπιο και κατηφορίζω προς τις γειτονιές του Τζιχαγκύρ. Στο Καλντερίμι αριστερά ένα μεγάλο έρημο κτίριο. Είναι το κεντρικό παρθεναγωγείο που έπαψε πια να λειτουργεί. Η μόνη ανθρώπινη παρουσία πλέον
Είναι ο Φύλακας και η γυναίκα του, που τα βράδια φωτίζουν την κάμαρά τους στο ισόγειο του σχολείου. Το κεντρικό ιδρύθηκε το 1844 και ήταν πρωτοβουλία της Ελένης Ζαρίφη. Ιδρύθηκε για τα φτωχά κορίτσια, για να εκπαιδεύονται τα φτωχά κορίτσια της πόλης εκείνη την εποχή. Στη συνέχεια, ενώ ήταν γυμνάσιο, μέχρι και γυμνάσιο στην αρχή, στη συνέχεια προσθέθηκαν και 3 άλλες τάξεις και άρχισε να λειτουργεί ως λύκειο στην Κωνσταντινούπολη για πάρα πολλά χρόνια. Μέχρι και το 1999, όπου πια ο αριθμός μαθητών είχε μειωθεί έτσι ώστε να έχουμε τις τελευταίες 2 μαθήτριες να αποφοιτούν το 1999 και να μην συνεχίζει την εκπαιδευτική του ιστορία το κεντρικό Παρθεναγωγείο. Ήταν σχολείο κοριτσιών. Μέχρι που τα τελευταία χρόνια μικτοποιήθηκε και αυτό, αλλά ήταν πάντοτε το κεντρικό Παρθεναγωγείο του Σταυροδρομίου, δηλαδή του Πέρας. Είμαι μία από τις μαθήτριες του κεντρικού Παρθεναγωγείου. Ξεκίνησα και έκανα τα μαθητικά μου χρόνια σε μία πραγματικά σημαντική και κρίσιμη περίοδο για τα εκπαιδευτικά και γενικότερα για τα κωνσταντινουπολίτικα δεδομένα. Ήταν η εποχή του 1974 που μειώθηκε πάρα πολύ ο αριθμός των Ρωμιών της πόλης και προχώρησε μέχρι που τελείωσα εγώ και για να δώσω έτσι μία εικόνα, όταν ξεκίνησα είχαμε 2 τμήματα της πρώτης δημοτικού, όπως και είχαμε 2, όταν εγώ ήμουν στην πρώτη γυμνασίου, είχαμε 2 τμήματα της πρώτης γυμνασίου, που είχαν το καθένα γύρω στα 30 παιδιά. Ήμασταν δηλαδή 60 συνολικά και τελειώσαμε 9. Ήταν έτσι ένα πολύ σημαντικό μείωμα, μία μείωση τρομερή στον αριθμό των μαθητών εκείνο το χρονικό διάστημα. Έβγαλε πολύ καλό κόσμο, πολύ σημαντικά ονόματα το σχολείο αυτό, αλλά το 1999 σταμάτησε να λειτουργεί. Πάντοτε το κεντρικό, από την εποχή δηλαδή που εγώ ήμουν στο δημοτικό, είχε ένα πρόβλημα κυριότητας. Υπήρχε πάντοτε ένας φόβος σχετικά με το κεντρικό, διότι κάποιο νομικό πρόβλημα μας έκανε να πιστεύουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Τελικά όμως έγιναν διάφορα διαβήματα σχετικά με αυτό το θέμα. Τελικά πριν 3 χρόνια καταλήξαν στο ότι ναι, αυτό το σχολείο μας ανήκει. Είχε βέβαια σταματήσει η λειτουργία του σχολείου αυτού, τέλος πάντων, και πάλι όμως κτηριακά τώρα γνωρίζουμε ότι μας ανήκει, είναι ένα ελληνικό βακούφι, έχει το δικό του διοικητικό συμβούλιο και το διοικητικό συμβούλιο αυτό τώρα προσπαθεί να αξιοποιήσει αυτό το κατά τα άλλα κατεστραμμένο κτίριο τώρα πια για να δούμε τι μπορεί να γίνει. Υπήρξε μία αρχική προσπάθεια για να ξεκινήσει μία πρωτοβουλία πανεπιστημίου από εδώ, από το κεντρικό, το οποίο όμως δεν φάνηκε να είναι και πολύ εύκολο, δεν μας δόθηκε η άδεια μέχρι στιγμής, διότι ούτε και μας αρνήθηκε κανείς μέχρι στιγμής, αλλά δεν έχουμε πάρει την άδεια ακόμη, που σημαίνει ότι είναι μία από τις πιθανότητες για το μέλλον του κτηρίου αυτού. Εάν όμως δεν θα καταφέρουμε να ξεκινήσουμε τη λειτουργία ενός πανεπιστημίου εδώ σε αυτό το χώρο, είναι απόλυτα σίγουρο το ότι κάτι σχετικό με εκπαίδευση, κάτι σχετικό με έρευνα, κάτι σχετικό με γράμματα θα λειτουργήσει σε αυτόν εδώ το χώρο,
που ξεκίνησε το 1844 να έχει σκοπό να εκπαιδεύει κορίτσια. Δίπλα, στο κεντρικό παρθεναγωγείο, χτίζεται νοσοκομείο. Τα φορτηγά αδειάζουν χώμα για τα πολυόροφα υπόγειά του και οι γερανοί θα σηκώσουν τοίχους που θα κρύψουν το ρωμαϊκό σχολείο. Πιο κάτω στρίβω δεξιά. Τα πελαιοπολία του δρόμου και ορισμένα καφέ προσελκύουν επισκέπτες που νιώθουν άβολα στην τουριστική πολυκοσμία της Ταξίμ. Στα αριστερά είναι το προξενείο της Ελλάδας. Εδώ έχει το γραφείο του ο συντονιστής της ελληνικής εκπαίδευσης στην Τουρκία. Στην Κωνσταντινούπολη λειτουργούν 3 μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα, η Μεγάλη του Γένου Σχολή, το Ζάπιο και το Ζωγράφιο. Υπάρχουν και 2 μικρότερα σχολεία, στη Βλάγκα και στην Πρίγκιπο. Ο συνολικός αριθμός των μαθητών μας είναι γύρω στους 270 μαθητές. Τους περισσότερους τους έχει το Ζάπιο, κοντά στους 150, 40 έχει το Ζωγράφιο, 50 περίπου η Μεγάλη του Γένου Σχολή και από 5 έως 8 μαθητές στα άλλα 2 μικρότερα σχολεία. Τα τελευταία χρόνια η δημογραφική σύνθεση των μαθητών έχει αλλάξει με την έννοια ότι κοντά στους παραδοσιακούς Ρωμιούς μαθητές υπήρξαν αρκετοί μαθητές που η καταγωγή των γονιών τους έλκει από την Αντιόχεια. Έχουμε παιδιά μεικτών γάμων και τα τελευταία χρόνια, εντελώς τελευταία χρόνια, έχουμε πάρα πολλά παιδιά από Ελλήνων υπηκόων που ήρθαν να εγκατασταθούν εδώ για λόγους ιδιωτικούς. Μάλιστα, μια καινούργια εξέλιξη, ακόμα και παιδιά εντελώς ξένων υπηκόων έχουν γίνει δεκτά στις τάξεις του νηπιαγωγείου. Οι μαθητές που δεν είναι τουρκικής υπηκότητας και εγγράφονται στα σχολεία μας, εγγράφονται με το καθεστώς του επισκέπτη μαθητή. Ο λόγος είναι ότι επειδή δεν γνωρίζουν την τουρκική γλώσσα, άρα δεν μπορούν να παρακολουθήσουν το τουρκόφωνο πρόγραμμα, που είναι περίπου το 1/3 των ωρών, δεν μπορούν να αποκτήσουν κανονικό τίτλο αποφοίτησης, οποιαδήποτε βαθμίδα εκπαίδευσης. Τα προγράμματα που ακολουθούμε στα σχολεία μας, όπως τα ορίζει και η Λοζάνη, είναι δίγλωσσα. Δηλαδή, περίπου 10 με 12 ώρες τη βδομάδα το πρόγραμμα γίνεται στην τουρκική γλώσσα και έχει σχέση με την τουρκική γλώσσα, τη λογοτεχνία, την ιστορία, τη γεωγραφία κυρίως, ενώ τα 2/3 των ωρών, γύρω στις 25 ώρες δηλαδή τη βδομάδα, είναι το ελληνόφωνο πρόγραμμα και περιλαμβάνει την ελληνική γλώσσα και λογοτεχνία, όλα τα μαθήματα των θετικών επιστημών. Τα αγγλικά διδάσκονται με γλώσσα επικοινωνίας στην ελληνική γλώσσα, τα καλλιτεχνικά, η γυμναστική κτλ. Κάποιο παιδί το οποίο παρακολουθεί από την προσχολική ηλικία τα δικά μας σχολεία, εννοώ τα ομογενειακά, έχει την ευκαιρία για περίπου 14 χρόνια να διδάσκεται την ελληνική γλώσσα. Στο ερώτημα αν στο τέλος αυτής της παιδείας
μπορούν οι μαθητές να χειρίζονται καλά τον ελληνικό λόγο, θα έλεγα ότι τον χειρίζονται με ικανοποιητικό τρόπο. Υπάρχουν δηλαδή περιθώρια βελτίωσης του επίπεδου ελληνομάθειας των μαθητών αυτών και προς την κατεύθυνση αυτή έχουν γίνει και γίνονται και προγραμματίζονται και για το μέλλον αρκετές πρωτοβουλίες που ευελπιστούμε θα επηρεάσουν θετικά το επίπεδο της ελληνομάθειας των μαθητών μας. Οι φορείς οι οποίοι εμπλέκονται στα ομογενειακά βοηθάνε ο καθένας με τον τρόπο του όσο μπορούν, ώστε όλη η εκπαιδευτική διαδικασία να κυλεί ομαλά. Όμως, συχνά υπάρχουν προβλήματα, μερικές φορές αντιπαλότητες ανάμεσα στα σχολεία, αλλά προσπαθούμε με κάθε τρόπο, μέσα σε πνεύμα συνεργασίας και αλληλοκατανόησης, να τα ξεπερνάμε αυτά τα προβλήματα. Μάλιστα, εδώ και 2-3 χρόνια έχουμε συστήσει πάντοτε με τις ευλογίες και την καθοδήγηση του Οικουμενικού Πατριάρχη κ. Βαρθολομαίου και ένα Συμβούλιο Ομογενειακής Παιδείας, το οποίο αποτελείται από 2 μικρότερα όργανα, τα οποία εξετάζουν τα υπάρχοντα προβλήματα και προτείνουν λύσεις στο μέτρο του εφικτού για την καλύτερη αντιμετώπιση τους. Ένα θέμα το οποίο συχνά μας απασχολεί και έχει σχέση με την ελληνομάθεια είναι η εξέβρεση τρόπων, προγραμμάτων που θα έδιναν τη δυνατότητα στους μαθητές των ομογενειακών μας σχολείων να επισκέπτονται την Ελλάδα σε τακτά, ίσως χρονικά διαστήματα, κατά την περίοδο των θερινών διακοπών ή και των χειμερινών διακοπών, ώστε να δοθεί η δυνατότητα στα παιδιά αυτά, στους μαθητές μας, να εκτεθούν στην κυριαρχία ενός άλλου πολιτισμικού περιβάλλοντος, ελληνόφωνου περιβάλλοντος, ώστε και την ελληνομάθειά τους να επηρεάσουν θετικά και να ενισχύσουν τους ποικίλους συναισθηματικούς δεσμούς των μαθητών αυτών με την Ελλάδα και τον ελληνικό πολιτισμό. Πιο πάνω, στον ίδιο δρόμο και απέναντι από το συγκρότημα του Λυκείου Γαλατά Σαράι, βρίσκεται στριμωγμένο το Ζωγράφιο Γυμνάσιο Λύκειο, ιστορικό ρωμαϊκό σχολείο. Ίσως το πιο δημοφιλές αξιοθέατο για τους Έλληνες επισκέπτες που σαριανίζουν στο κέντρο του Πέρα. Η κοινότητα σταυροδρομίου της Παναγίας του Πέρα που λέγαμε ήταν μια από τις μεγαλύτερες κοινότητες της πόλης. Τον 18ο αιώνα υπήρχαν σχολεία κοινοτικά. Εδώ στη θέση του ζωγραφείου υπήρχαν 2 ξύλινες οικίες οι οποίες τις χρησιμοποιούσαν ως σχολείο δημοτικό γυμνάσιο της κοινότητας. Μετά βέβαια το θέμα πήρε άλλες διαστάσεις, δεν ανταποκρινόταν στις ανάγκες της μεγαλώνυμης αυτής κοινότητας και το 1890 περίπου ξεκίνησε μια προσπάθεια να ιδρυθεί, να κτιστεί ένα νέο σχολείο, ένα νέο κτίριο. Κατεδαφίστηκαν οι 2 ξύλινες οικίες και στη θέση αυτού άρχισε να κτίζεται το σημερινό ζωγράφιο. Στην αρχή βέβαια δημιουργήθηκε ένας έρανος, ο οποίος δεν είχε αποφέρει και πολλές δωρεές. Μόλις είχαν συγκεντρωθεί 2.500 χρυσές λίρες, όπου ο Χριστάκης ζωγράφος εμφανίζεται, ο τότε μεγάλος χρηματιστής, και προσφέρει το ποσό των 10.000 χρυσών λιρών. Με το ποσό αυτό βέβαια συμπληρώθηκε το προβλεπόμενο χρηματικό ποσό για να μπορέσει να κτιστεί το ζωγράφιο. Και τότε ο αρχιτέκτονας, δόθηκε το έργο στο αρχιτέκτονα Περικλή Φωτιάδη, εγκρίθηκαν τα σχέδιά του και ξεκίνησε το ζωγράφιο, το οποίο άνοιξε τις πύλες του 14 Σεπτεμβρίου του 1893. Το ζωγράφιο στην αρχή ήταν ένα
ξεκινούσε από το Δημοτικό Γυμνάσιο Λύκειο, είχε γίνει ένα από τα καλύτερα σχολεία της πόλης, της Ομογένειας, είχε πολλούς μαθητές γιατί και η θέση του στο πέρα ήταν πολύ κεντρική και άρχισαν να το προτιμούν, οπότε συνεχώς ο αριθμός των μαθητών ανερχόταν. Το ανώτερο έχει φτάσει γύρω στους 700 μαθητές, το 19ο αιώνα εννοείται, και μετά την ανακήρυξη της Δημοκρατίας, βέβαια παλαιότερα τα μαθήματα διδασκόταν όλα από Έλληνες δασκάλους, ακόμη και τα τουρκικά μαθήματα, οι διδάσκοντες ήταν ομογενείς ελληνικής καταγωγής και χρησιμοποιούνταν η παλιά τουρκική γραφή. Μετά τη Δημοκρατία, με τη μεταπολίτευση δηλαδή, και το ζωγράφιο προσαρμόστηκε στις νέες συνθήκες. Πρώτον, εγκρίθηκε η συνέχιση της δράσης του σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης. Καθιερώθηκε η νέα γραφή, το νέο τουρκικό αλφάβητο, και έκτοτε και πάλι συνέχισε τη δράση του. Από το 1900 μέχρι το 1962 ήταν 4 όροφοι. Το 1962 άρχισαν οι μαθητές, είχαν ξεπέρασαν τους 750, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, ήρθαν σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο και άρχισε το σχολείο να μην χωρεί και να μην μπορεί να προσφέρει την εκπαίδευση που χρειάζεται σε αυτό το επίπεδο με τους 4 ορόφους, οπότε τότε η εφορία με κάποια προσπάθεια και με μια έγκριση των τουρκικών αρχών πρόσθεσε σε ένα καλοκαίρι, σε μία περίοδο 4 μηνών, 2 ορόφους, το 1962. Και έτσι προσθέθηκαν οι 2 οι όροφοι, ανέβηκε το Λύκειο στον 5ο όροφο και ο 6ος όροφος ήταν ο όροφος όπου γινόταν κυρίως οι εξετάσεις. Δηλαδή, επειδή η τάξη ήταν πολυπληθής, υπήρχαν εδώ θρανία ενός μαθητού και για εξετάσεις οι μαθητές ερχόταν εδώ στον 6ο και τελευταίο όροφο. Αυτοί οι 2 οι όροφοι βέβαια εξυπηρέτησαν το σχολείο, αλλά το 1964 γίνονται οι απελάσεις των Ελλήνων υπηκόων από την Κωνσταντινούπολη και από την Τουρκία γενικά προς την Ελλάδα. Ο πληθυσμός των Ελλήνων της πόλης μειώνεται περίπου κατά 50%, γιατί απελάθηκαν με 12.000 περίπου Έλληνες υπήκοοι ομογενείς, αλλά έφυγαν με τις οικογένειες τους. Τύχαινε η σύζυγος, τα παιδιά είναι τουρκικής υπηκότητας, αλλά έφευγαν οι οικογένειες, δεν έφευγε μόνο ο πατέρας ή μόνο η μητέρα. Οπότε ο πληθυσμός μειώθηκε στο 50%, μειώθηκαν και οι μαθητές των σχολών τότε κατά πολύ και ίσως και η προσθήκη των 2 ορόφων, δηλαδή να μην ήταν και τόσο απαραίτητη αν έκαναν ακόμη υπομονή 2 έτη. Αλλά κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει μια τέτοια εξέλιξη. Οπότε μετά το 1964 άρχισε κάθε χρόνο να μειώνεται ο αριθμός των μαθητών, έφτασε στους 200 και τελικά κατεβήκαμε κάτω από τους 100 μαθητές και σήμερα έχουμε περίπου γύρω στους, πλησιάζουμε τους 50 μαθητές. Ο κεράτιος κόλπος χωρίζει το Πολύβουο πέρα από την παλιά πόλη. Στην απέναντι πλευρά του, ανάμεσα στα σοκάκια του Φατίχ, εκεί που κάποτε οι ρωμαϊκές γειτονιές του Φαναρίου αγκάλιαζαν το Οικουμενικό Πατριαρχείο, λειτουργεί η περίφημη μεγάλη του γένους σχολή. Η σχολή λειτουργεί από το 1454, επανιδρύθηκε αμέσως μετά την άλωση, επομένως και προϋπήρχε. Λειτουργήσε σε διάφορες περιοχές του Φαναριού και κατέληξε σε αυτό το μεγαλοπρεπέστατο κτίριο το 1881,
το οποίο έγινε σε χώρο του πρίγκιπα Κάντεμιρ, ο οποίος ήταν και μαθητής της σχολής και αρχιτέκτον ήταν ο Δημάδης. Είμαστε 12 ομογενείς εκπαιδευτικοί, οι οποίοι συνεχίζουμε να κάνουμε όλα τα ελληνικά μαθήματα. Έχουμε τους Τούρκους καθηγητές οι οποίοι έρχονται από το Τουρκικό Υπουργείο Παιδείας και αυτή τη στιγμή μόνο ένα μετακλητό έχουμε, τον κύριο Γιγουρτσί, ο οποίος είναι από την Κρήτη. Η επιτυχία στο Πανεπιστήμιο είναι αρκετά καλή και προωθούμε τα παιδιά μας να πηγαίνουν σε κρατικά πανεπιστήμια, λόγω του ότι θεωρούμε ότι είναι καλύτερα μεν αφενός και δεύτερον ότι το κόστος είναι πολύ μικρότερο από τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Φέτος έχουμε 9 αποφύτους. Κάναμε και το περασμένο Σαββατοκύριακο την αποφύτιση των τελειοφύτων μας και νομίζω ότι θα έχουμε 5-6 μαθητές και το επόμενο σχολικό έτος. Η σχολή θα συνεχίσει στον αιώνα των άπαντα. Δεν πρόκειται να κλείσει ποτέ η σχολή. Δεν το πιστεύω αυτό και δεν το επιθυμώ ποτέ. Όπως λειτουργήσε τόσα πολλά χρόνια, νομίζω ότι η συνέχεια της θα είναι άλλα τόσα. Και η ευχή μου είναι αυτή. Είναι μία 30ετία που η μεγάλη σχολή άνοιξε τις πόρτες της διάπλατα σε αυτά τα παιδιά, τους Αντιοχείς. Και όπως γνωρίζετε, αυτά τα παιδιά, ερχόμενοι από την Αντιόχεια, οι γονείς τους, δεν μιλούσαν ελληνικά. Εμείς, όταν έρχονται τα παιδιά από την 6η τάξη, κάποτε ερχόταν από την 6η τάξη και μετά, θεωρούμε ότι έπρεπε να γνωρίζουν ήδη τα ελληνικά. Δηλαδή τα παιδιά δεν έρχονται στη μεγάλη του γένου σχολή για να μάθουν ελληνικά, έρχονται γυμνάσιο ή λύκειο. Το θέμα που μας απασχολεί των ελληνικών πρέπει να κατεβούμε λίγο πιο κάτω και να το συζητήσουμε εκεί. Δεν μπορεί το παιδί να πηγαίνει 6 χρόνια στο δημοτικό και να μου έρχεται στη μεγάλη του γένου σχολή χωρίς να γνωρίζει τα ελληνικά. Είναι απαράδεκτο. Είναι απαράδεκτο. Πάντως, τώρα έχουν γίνει πολλά πράγματα. Ο παιδικός σταθμός ο οποίος λειτουργεί, νομίζω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ στην κατάσταση αυτή. Τα παιδιά θα έρχονται πια στα σχολεία μας γνωρίζοντας ελληνικά πριν καν να μπουν στο δημοτικό. Το πιστεύουμε αυτό. Έχουμε τάξεις που οι καθηγητές αναγκάζονται να κάνουν 2 ταχύτητες, γιατί άλλα παιδιά είναι σε άλλη φάση και αλλού. Γι' αυτό το λόγο είναι δύσκολο αλλά δεν είναι και ακατόρθωτο. Προσπαθούμε όσο το δυνατό να κάνουμε το καλύτερο. Όταν όμως αποφυτούν, μια χαρά όλοι μιλάνε ελληνικά, βρίσκουν δουλειές, πηγαίνουν στην Ελλάδα και έρχονται και δεν τους γνωρίζουμε. Έχουμε την ελπίδα ότι θα έρθουν παιδιά στο μέλλον. Τα παιδιά που έρχονται από την Ελλάδα, δυστυχώς, δεν μπορούν να πάρουν ένα κανονικό πτυχίο. Γι' αυτό το λόγο και αποφεύγουν μερικοί. Ακούμε ότι έχουν έρθει πάρα πολλοί Έλληνες και έχουν εγκατασταθεί, αλλά κυρίως στη μεγάλη σχολή, δεν ήρθε κανείς να μου πει, κυρία Λεμοπούλου, θέλω να φέρω το παιδί μου. Και αν έτυχε μερικές φορές να ρωτήσουν, λέω ότι δεν μπορούν να πάρουν κανονικό πτυχίο, λόγω του ότι δεν μπαίνουν στα τουρκικά μαθήματα. Αν αυτό διορθωθεί, πιστεύω ότι μελλοντικά θα έρθουν και παιδιά από την Ελλάδα. Και θα είναι τότε τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Είναι μία δεκαετία, μάλλον μπορώ να σας πω και 12 με 15 χρόνια, οι νέοι μας πια δεν φεύγουν πλέον. Πριν έφευγαν. Και αυτό το βλέπουμε στο πλήθος των νέων οικογενειών με μικρά παιδάκια. Αυτό μας δίνει μεγάλη χαρά, μεγάλη αισιοδοξία. Βλέπουμε τώρα στο Ζάπιο, στον Ήπιο, στο Προνήπιο, ότι υπάρχουν πολλά παιδάκια και αυτά είναι το μέλλον της ομογένειας. Στο σχολείο αυτό ερχόταν παιδιά από τα νησιά. Μεγάλος αριθμός μαθητών της εποχής ήταν παιδιά που ερχόταν από το Πριγκιπώνισσα, από τη Χαλκιδόνα και από διάφορες περιοχές της πόλης. Τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε ότι έχουμε τους περισσότερους αντιοχείς μαθητές. Τώρα, αυτό από πού προέκυψε ακριβώς
Αυτό δεν το γνωρίζω. Δηλαδή πώς ήρθαν οι μαθητές αυτοί εδώ. Δεν το γνωρίζω. 30 χρόνια είναι ότι η σχολή άνοιξε και αγκάλιασε αυτά τα παιδιά. Και είναι οι μαθητές της σχολής. Σήμερα τα παιδιά μας είναι αυτά. Στη σκιά της μεγάλης του γένους σχολής βρίσκεται το Εθνικό Ιωακίμιο Παρθεναγωγείο που λειτουργήσε για πάνω από 100 χρόνια και τώρα κλειστό πια δέχεται τους περιστασιακούς επισκέπτες στις άδειες του αίθουσες. Το Εθνικό Ιωακίμιο Παρθεναγωγείο ιδρύθηκε το 1882. Πρόσφερε στην την ομογενειακή παιδεία, την ελληνοορθόδοξη παιδεία και έκλεισε το 1988, δηλαδή πάνω από 100 χρόνια ήταν στην υπηρεσία της ομογενειακής παιδείας. Το οικόπεδο το είχε δωρήσει ο Πατριάρχης Ιωακίμ ο Δεύτερος με σκοπό να κτιστεί ένα σχολείο, ένα παρθεναγωγείο θηλαίων, για να προσφέρει παιδεία στις κοπέλες, στα κορίτσια της κυρίως πόλης, και εγκαινιάστηκε επί Ιωακίμ του Τρίτου το 1882. Διοικούνταν από τη σχολική εφορία, στην οποία ήταν και κληρικοί έφοροι. Ήταν ένας καθηγητής από τη μεγάλη σχολή και λαϊκή. Ήταν γυμνάσιο λύκειο, αλλά ξεκινούσε και από την 5η δημοτικού, όπως κάπως τώρα γίνεται, ή από την 6η δημοτικού, κατά κάποιες χρονικές περιόδους κλείσανε κάποιες τάξεις, ανοίξανε άλλες. Αλλά τα τελευταία χρόνια, και στα χρόνια τα δικά μου, ήταν 3 τάξεις γυμνασίου, 3 τάξεις λυκείου. Εγώ είμαι από αυτούς το 81, είμαι από τις τελευταίες. Η αιτία που η Ιωακίμ ήταν και η μητέρα μου, η οποία ήταν και αυτή φαναριώτισσα και κοιμιάδα. Και ήταν η επιθυμία της να πάω στο Ιωακίμιο. Πολύ καλά σχολικά χρόνια πέρασα εγώ στο Ιωακίμιο. Και δεν το λέω, είναι αλήθεια αυτό. Ήταν το δεύτερο σπίτι μου, αφού δηλαδή υπερβολή όταν είχαμε διακοπές ήταν ένα χωριό μου. Και εντός παρενθέσεως ήμουν και από τις καλές μαθήτρες που λένε. Και οι ομογενείς και Έλληνες καθηγητές μου με φυσιογνωμία του Εμνήσου του Παντελάρα, ο οποίος ήταν ηλικιάρχης, τον πάυσανε. Δηλαδή εγώ στα χρόνια τον γνώρισα σαν καθηγητή, δεν είχε διοικητικές υπηρεσίες, αλλά βέβαια για όλους μας ήταν ο ηλικιάρχης, ο Εμνήσος Παντελάρας, ο οποίος ήταν πράγματι δεύτερος πατέρας μου. Όσα αδυναμία είχα στον μπαμπά μου, τόσο είχα στο σχολείο ήταν περίπου και στο Μίλικ, λίγο μεγαλύτερος, και με τους ντόπιους τους καθηγητές μου. Είχαμε πολύ καλές σχέσεις, δηλαδή πράγματι πέρασα πολύ ωραία χρόνια. Αφού τη χρονιά που τελείωσε το δημοτικό έγινε μετά η αποβίβαση της Κύπρου το 1974 και είμαι από τα Πριγκιπώνας από την Πρίγκιπο, δεν κατάλαβα πώς άρκεσε κατά κάποιο τρόπο το νησί από τους ομογενείς, αλλά ανεβοκατέβαινα από την Πρίγκιπο εγώ. Δηλαδή έκανα ταξίδι 3 ώρων κάθε μέρα. 1,5 ώρα το πρωί και 1,5 ώρα το απόγευμα. Και παρόλα αυτά πήγαινα σπίτι, διάβαζα, παρακολουθούσα τηλεόραση. Έλεγαν οι συμμαθήτριες μου το κοντοσκάλι, εγώ κοιμήθηκα από τις 10. Και το πρωί πάλι στις 6-6.30, πράγματι πέρασα πολύ ωραία χρόνια. Αφού την τελευταία, όταν ήμουν τελειόφυτος πια, ο υποδιευθυντής, ο Τούρκος, με έδινε να διορθώσω τα γραπτά της 10ης τάξης, 10ης. Πράγματι πέρασα πολύ ωραία χρόνια.
Στην οδό του Πέρα, το ανθρώπινο ποτάμι παρασύρει τις αναμνήσεις και τις προσδοκίες των παλιών κατοίκων. Η πόλη, μητροκτόνος των δημιουργών της, δείχνει όλη τη στοργή στο μέγα πλήθος που γεννιέται και μερικές φορές πεθαίνει στις πολύβουες πλατείες. Μες στο ταξίδι γειτονιά είναι και το σχολείο μου, το ζαβιό το ξαπλωστό.